Guys, MK Music, καθόμαστε εδώ. Σήμερα μετά από πάρα πολλά χρόνια θα παίξουμε Craft Run. Πιο συγκεκριμένα, όπως με βλέπετε εδώ πέρα, θα φτιάξουμε ένα σπίτι σήμερα. Πιστεύω ότι θα είναι πάρα πολύ καλό, και άμα σας αρέσει το βίντεο κάντε ένα like, ένα follow, μια εγγραφή και πάμε να ξεκινήσουμε. Περιμένουμε να φορτώσει ο κόσμος μας και για γράψτε μου στα σχόλια, ρε παιδιά, εσείς τι κάνετε τις μέρες που είναι να διαβάσετε. Εγώ πάντως δεν διαβάζω, κάθομαι και πηγαίνω με τον πατέρα μου στη δουλειά. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα απλό survival house. Θα χρειαστούμε αυτό εδώ, αυτό εδώ, αυτό εδώ, και θα ξεκινήσουμε. Λοιπόν, θα βάλετε κάτω 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8 κάτω. Θα βάλετε ένα μπλοκ. Συγγνώμη, με βάλω λάθος. Ότι είναι 8, το κάνω αυτό, ωραία. Και μετά βάζουμε και ένα ξύλο από την άλλη. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ξύλο, 1, 2, 3, 4, 7, 8. Ξέρω, δεν έχετε συνηθίσει στο TikTok τα μεγάλα βίντεο. Αυτό το βίντεο όμως θα βγει και στο YouTube, οπότε όσοι είστε γραμμένοι εδώ, όσοι με έχετε follow στο TikTok, παρακαλώ πηγαίνετε να με κάνετε και στο YouTube. Σηκώνουμε λοιπόν τα ξύλα 4 και πάμε να φτάσουμε στο TikTok 40 ακόλουθους και στο YouTube 30 γραμμένους. Σας παρακαλώ παιδιά, πάμε. Sorry πλέον που δεν δείχνω τη φάτσα μου, δεν με αφήνει οι γονείς μου. Λοιπόν, καλύπτουμε όλο το αυτό εδώ με κόμπλιστον, έτσι, προφανώς, όχι με ξύλο. Θα κάνουμε και πέτρινα, αλλά όχι σήμερα. Σήμερα έχω όρεξη για κάτι ξύλινο, έτσι. Απλά σήμερα χαλαρώνουμε. Και επίσης ξέρω, είμαι λίγο κουραστικός αυτό το βίντεο. Θα χρειαστούμε και με λίγο σκάλα κόμπλιστο. Είμαι λίγο κουραστικός αυτό το βίντεο που όλο μιλάω. Αλλά παιδιά, χίλια συγγνώμη, έτσι πρέπει να γίνει το βίντεο, γιατί αλλιώς πολύ απλά δεν. Και όταν λέω δεν, εννοώ δεν μπορώ να σας τα πω κάπως αλλιώς. Δεν είμαι επαγγελματίας YouTuber, είμαι ένα παιδί YouTuber ο οποίος προσπαθεί απλά να κάνει τον κόσμο να διασκεδάσει. Λοιπόν, θα χρειαστούμε μια τέτοια πότρα, ναι, σίγουρα. Και θα χρειαστούμε και αυτό εδώ. Ναι, όλα σήμερα θα είναι από βελανιδία για να σας βοηθήσω. Κανονικά δεν βάζω αυτά εγώ, προσωπικά διαλέγω άλλα, αλλά για σήμερα θα είναι όλα εύκολα, οπότε ναι. Γιατί θα είναι survival house. Με λέγεται που το κάνω στο creative, είναι survival το σπίτι. Προσωπικά, επειδή κάθε φορά που παίζω survival το χτίζω το συγκεκριμένο το σπίτι και ξέρω ότι είναι τα άχαστα σπιτάκια, γιατί ξέρω, δηλαδή το έχω χτίσει πάρα πολλές φορές αυτό το σπίτι σε survival κόσμους και πιστεύω ότι με προστατεύει πάρα πολύ. Θα σας δείξω βέβαια και το από μέσα, άμα θέλετε. Βασικά θα σας το δείξω έτσι κι αλλιώς.
Νομίζω ότι θα σας έρθουν έτσι, όχι. Εκτός τους δύο τείχους τους καλύβουμε. Δεν με έχετε συνηθίσει τέτοια σπίτι εμένα. Αλλά ναι, έχω αλλάξει πλέον. Έχω γίνει λίγο. Γενικά να ξέρετε, όταν παίζω Minecraft δεν μιλάω. Αλλά στα βίντεο πρέπει να μιλάω, γιατί αλλιώς δεν θα ξέρετε πόσο να βάζετε. Λοιπόν, καλύπτουμε και τους δύο τείχους. Επίσης εδώ 4 και έτσι. Και τώρα, τι κάνουμε κύριοι? Βάνουμε τη σκάλα μας επάνω και αρχίζουμε και κάνουμε αυτό εδώ. Όπα. Έβαλα εδώ στο σκαλί, περιμένετε. Ακριβώς αυτό. Λοιπόν. Μέχρι να δημιουργηθεί μια σκήπη. Πώς θα ανεβείτε? Εγώ δεν μπορείτε να με σκάλα, να φτιάξω μια σκάλα δηλαδή. Εγώ έτσι το κάνω πάντα και μου βγαίνει τέλεια. Και επίσης ξέρετε ότι στα παλιά μου βίντεο έβαζα μουσική. Τώρα πλέον δεν βάζω γιατί μου κάνουν copyright. Οπότε ναι. Βασικά δεν έχω φάει ποτέ copyright, αλλά για να μην φάω. Για να μην φάω λοιπόν το κάνω έτσι. Δεν βάζω ποτέ τραγούδια. 1, 2, 3, 4. Το σπίτι μας είναι is ready. Your house is ready. Ναι. Your house is ready. Λοιπόν, άμα σας άρεσε αυτό το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Σας παρακαλώ, κάντε ένα like, ένα follow, ένα subscribe, γιατί προσπαθώ πάρα πολύ για το YouTube και συγγνώμη μου δεν ανεβάζω τόσο συχνά όσο πρέπει. Βασικά στο TikTok ανεβάζω λίγο συχνά, στο YouTube δεν ανεβάζω τόσο. Και επίσης μάτσες μου, καλό μήνα και καλό καλοκαίρι. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye bye.